España también denominado Όταν σπάνε λέει τα τάμπλετ, Reino de España. βρέχει λέει στην Ισπανία. Es un país soberano, Ο Παΐσιος λέει το είχε προφητεύσει. constituido en Estado social Το Ινστιτούτο τα έδωσε όλα λέει στη Ρεάλ. y democrático Και με ένα κάτοικο είχαν κάτι παρεξηγήσεις. de derecho y cuya forma Και δεν έχω λέει τον Κούγια γιατί δεν είμαι σε φόρμα. de gobierno es la monarquía parlamentaria. Τον παίρνουν και γέρνουν λέει σε μια λοταρία που είχε γίνει εκεί. Su territorio, Πώς? su territorio, Εσύ λέει είσαι στο περιθώριο τώρα con capital en Madrid, του καπιταλισμού της Μαδρίτη. miembro de la Unión Europea. Και βρήκε λέει ένα αμνάκι Ευρωπαία. Está organizado en 17 Συσχετίζεται λέει ο οργανισμός αυτός comunidades autónomas με τα κουμούνια που είναι αυτόνομα. y dos ciudades autónomas Υπάρχουν λέει κουβάδες αυτόνομοι, normadas estas, όχι πολύ καλά λέει με στη ζέστη. a su vez por 50 provincias. Το σουβενίρ λέει είναι λέει πολύ καλό. Πολύ καλό. Es un país transcontinental Muy metal. que se encuentra situado Και εκτός των άλλων λέει και με το Ριχάρδο. tanto en Europa Occidental, Πώς? tanto en Europa Occidental Κάντε του λέει όση η Ευρώπη θέλεις. como en el norte de Τον África. κόβο του λέει θα γίνουμε Αφρική. En Europa ocupa Μια κούπα που έχει την Ευρώπη απ' έξω. la mayor parte Πάρτε λέει η Παναγιώτη πάρτε. de la península ibérica, Με τη Σούλα λέει την Ιμπέρικα. conocida como España peninsular Το Κονοστάσι λέει το είχαν κάτι Βουλγάρ. y el archipiélago Αρκεί λέει στο αρχιπέλαγος. de las Islas Baleares. Να παίζει λέει με τις μπαλάδες. En África Στην Αφρική. se jalan las ciudades Σε χαλάκι λέει πέφτανε οι αρμάδες. de Ceuta, de Ceuta Άστα αυτά λέει. y Melilla, Η Μελίνα las Islas Canarias, είχε ένα καναρίνι, τον Ίσλα. el Peñón de Vélez de la Gomera, Και βόκο γι' αυτό λέει όλη μέρα. las Islas Alhucemas Του έδωσε τροφή λέει και το πήγε αίμα. y la isla de Alborán, Η Ισλα λέει τρελάθηκε στην αγορά. el municipio de Lidia Και τα έγραψε όλα λέει στο μουνισίπιό της. en los Pirineos, Και πήγε πήρε σκύλο Πυρηναίο. constituye un enclave rodeado totalmente Δεν ήθελε να σκεφτεί τι θα μπορούσε να κατεβάσει η κλάβα της για να τον εκδικηθεί αυτόν που έριξε τροφή στο καναρίνι φυσικά. por territorio francés. Και άνοιξε franchise λέει με πατάτες. Completa el conjunto de territorios Πολλά κουνούπια είχαν μαζευτεί στην περιοχή και βάζανε ταμπλέτα. una serie de islas e islotes Και απέναντι βλέπανε ένα κτίριο με απλωμένες κοιλώτες. frente a las propias costas peninsulares. Οι μισές ήταν του Φρέντε και οι μισές του Κώστα από τις... πώς? Peninsulares. Από την... πώς? Peninsulares. Τις Πενινσουλάρες. Τώρα κανένα χωριό θα είναι στη Μακεδονία αυτό. Tiene una extensión Η κοπελίτσα αυτή είχε βάλει extension λέει. de 645 χιλιόμετρα, τετραγωνικά χιλιόμετρα. Και Το παγώ αυτό. ναι. Siendo el cuarto Έφτιαξαν σχέδιο λέει με ένα Audi Quattro país más extenso del continente. που πάει λέει. Continente. Α, Συγγνώμη. γιατί δεν μου πήγαινε. Και πάει λέει. Δεν τα θυμάμαι. Tras Rusia, Στη Ρωσία, Ucrania y η Francia, Φράνσια, η Γαλλία. con una
Sud media de 650 metros Δεν υπήρχε, λέει, η οπτική επαφή σε 650 μέτρα. sobre el nivel Η σόμπα η ελληνική del mar es uno de los países στη σόμπα την ελληνική, λέει, βάζαν πάνω σπάλα από μπριζόλα, más montañosos de Europa. αλλά το μετανιώσαν, λέει, γιατί δεν το έλεγε η οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης.